Αλλά είναι ικανός στη διαχείριση. Έχει και λεφτά. Το πρόβλημα είναι σήμερα ότι εγώ σε λίγο καιρό θα μεγαλώσω. Δεν μπορώ να κάνω βίντεο στο YouTube. Πλάκα σας κάνω. What? Εγώ θα κάνω συνέχεια για τη ζωή μου. Η δουλειά ενός YouTuber είναι 24 ώρες δουλειά. Είδατε πόσο δύσκολη δουλειά ήταν να ετοιμάσω 3 βίντεο σήμερα. 3 βίντεο. Θα αλλάξω company. Θα αλλάξω 8 εταιρείες για να φτάσω εδώ που είμαι σήμερα. Με τα καλώς ήρθατε σε ένα άλλο από τα βίντεο μου. Θα σας δείξω πώς να κάνεις root στο τηλέφωνο σου. Πρώτα κατεβάζεις Ting Root. Αυτό Ting Root. Τι είναι το root? Τι είναι το root? Δεν ξέρω τι είναι το root. Τότε έκανα στα βίντεο που εδώ θα μάθετε τι είναι το root. Το root είναι μια, πώς να σας το πω, είναι μια εφαρμογή που βοηθάει το τηλέφωνο σου να κάνει αυτό που κάνω εγώ. Game, να κάνεις record, να κατεβάσεις recorder και να κάνεις αυτό που μπορώ να κάνω εγώ. Να παίζεις game videos, να κάνεις reaction videos, να κάνεις ό,τι βίντεο θες, αλλά όχι skits, όχι τέτοια, αυτό θα το κάνεις με την κάμερα. Το root είναι πολύ χρήσιμο για το κινητό σου, κάνει όλα τέλεια, όλα τέλεια. Όταν κατεβάσεις το root, θα μπεις, θα πατήσεις το root, αν πάει 100%, είστε μια χαρά. Αν πάει 16 και σταματήσει, έχετε βάψει. Τι έχετε βάψει? Και δεν μπορείτε να κάνετε και βίντεος. Αλλά ευτυχώς μπορείτε να δείτε το βίντεο, γιατί τώρα θα μάθετε τι είναι το root. Άλλο πράγμα που πρέπει να κάνετε. Αυτό ήταν το step 1. Το step 2 είναι ότι πρέπει να πάτε να κατεβάσετε το Mobizen από το Android. Θα θυμάστε τώρα από το άλλο βίντεο που έκανα. Μπορείτε να κατεβάσετε το Minecraft. Ήταν εκεί μέσα. Μπορείτε να κατεβάσετε το Mods for Minecraft. Το Craft Hero, συγγνώμη. Ήταν και αυτό μέσα. Γι' αυτό θα ξαναπούμε πάλι στο Android. Το χρησιμεύει σε όλα. Θα το κατεβάσει λίγο Batman, αλλά μπορείς. Δεν χρειάζεται λεφτά. Απλά χρειάζεται SD card. Τι είναι το SD card? Είναι μια κάρτα που σου δίνει 8 GB, 6 GB, 1 GB, 4 GB, όσα GB θες, αλλά πηγαίνεις σε ένα κατάστημα ειδικό για SD cards και μπορεί να κατεβάσεις ό,τι θες. Τώρα, Αλέα. Τέλεια, κάμπα, γράφουμε.
Μόμπιζερ. Αυτό το Μόμπιζερ θα σας βοηθήσει να κάνετε βίντεο όπως σε μένα. Μόμπιζερ screen recorder, πηγαίνετε εδώ πέρα. Είμαστε ή Μόμπιζερ Samsung, ή Μόμπιζερ σκέτο, ή Μόμπιζερ LG, όποιο από τα τηλέφωνα θέλετε. Μπορείτε να κατεβάσετε TV, αλλά μην κατεβάσετε αυτό, ειδικά αυτό εδώ μην το κατεβάσετε. Είναι guide, δηλαδή σας μαθαίνει τι είναι το Mobizern. Αλλά τώρα που μάθετε τι είναι το Mobizern, θέλω να σας πω ότι αν το κατεβάσετε μόλις έχετε gaming βίντεο στο κανάλι σας, απλά πατάτε αυτό, σας λέει όλα αυτά τα τέτοια, τα βλέπετε. Και έτσι τελειώνουμε το βίντεο. Ευχαριστώ πάρα πολύ για σε ένα άλλο βίντεο του Joshua Nadir. Και τα λέμε σε ένα βίντεο. Πριν τελειώσουμε, θέλω στο επόμενο βίντεο στα comments θέλω να μου πείτε αν υπάρχουν 3 πόρτες λοιπόν. Μία με φωτιά ως επάνω, μία με έναν ιδέα που να έχει να φάει 3 μέρες, που έχει να φάει 3 μέρες. Άρα μπορεί να σας ομίξει και να σας φάει. Ή μία που έχει πράγμα νίτσα, σπιτάει τα στελάκια. Γεια σας παιδιά.